οι βουλευτές, τα στελέχη, οι φίλοι, αυτή η Έλσα Μητσοτάκη του Πασόκ, είναι νόμιμοι στόχοι πολιτικής αποδοκιμασίας. Στην Ευρώπη, μετά την νίκη κατά των Γερμανών, εφαρμόστηκε το κούρεμα για τα κορίτσια που λέει το τραγούδι που είχαν πρώτα Γερμανούς. Και αυτό ήταν μια δημοκρατική, λαϊκή απάντηση στα πρόσωπα που υπερέβησαν τα όρια και, όπως έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες, πέρασαν στην ύβρη. Αυτός που πέθανε στην κατοχή, που έβλεπε τους δικούς του συγγενείς να πεθαίνουν, έβλεπε με πολύ κακό μάτι τα κορίτσια που είχαν Γερμανούς και που, εντάξει, προσπαθούσαν να περάσουν καλύτερα. Αλλά όταν αποκατεστάθη η εθνική εξουσία και η δημοκρατία, ούτε τους σκότωσαν, ούτε τους κρέμασαν, τις κούρεψαν. Δηλαδή, σήμερα, ας πούμε, γίνεται πολλή συζήτηση για την επίθεση με αποδοκιμασίες. Μην νομίζετε και ότι έγινε τίποτα, δηλαδή γιουχαρίσματα κατά της βουλευτού του Πασόκ στη Χαλκίδα, της κυρίας Περλεπέ, με τον άντρα της, που του γιουχάρανε. Δηλαδή, αν την κουρεύανε, συνεργάτης των Γερμανών είναι, προδότης είναι. Αν την κουρεύανε, τι θα γινότανε? Θα ήταν προσβολή της δημοκρατίας? Όχι βέβαια. Όπως γιουχάρανε τον κύριο Ξενίδη, αφήστε να μην πω τώρα τις απόψεις του περί των λαθρών μεταναστών και της παγκοσμίου διακυβερνήσεως. Γιατί είναι κακό να γιουχάρεις τον κύριο Ξενίδη και γιατί αυτό αποτελεί προπυλακισμό της δημοκρατίας? Όπως γιουχάρανε, μπήκανε στο στούντιο και στα Τρίκαλα και διέκοψαν την φίλη των λαθρομεταναστών, την κυρία Σούλα, και της παγκοσμιοποίησεως. Η κυρία Σούλα είναι σημιτικιά. Δεν είναι μόνο ότι ψήφισε ναι, είναι εχθρός του ελληνικού κράτους. Μισεί τον ελληνισμό, κυρία Σούλα. Οι αποδοκιμασίες λοιπόν κατά της κυρίας Σούλας θα μπορούσαν να έχουν γίνει και πολύ καιρό πριν για τις απόψεις της. Αφήστε που την ψήφισαν. Δεν ψήφισε το λαθρονόμο, το μνημόνιο. Άρα η αποδοκιμασία κατά της κυρίας Σούλας είναι απολύτως δημοκρατική. Όπως και οι αποδοκιμασίες από τους εργαζόμενους στην Ευώκατα του κυρίου Κουτσούκου. Απόλυτα δημοκρατικές και απόλυτα νόμιμες. Και βγαίνουν όλα τα κόμματα τώρα και λένε εγώ καταδικάζω. Τι καταδικάζουν δηλαδή? Όλοι οι φαύλοι και όλοι οι διεφθαρμένοι. Τι καταδικάζουν? Την έκφραση της δικής σας αγανάκτησης. Δεν πρέπει να τους σηκώνει ο τόπος. Όπου μπορούμε. Δεν μπορούν να βγαίνουν στους δρόμους. Να κρυφτούν στα σπίτια τους. Μέχρι να τους συλλάβουμε με απόφαση μετά τις εκλογές της Εθνικής Αντιπροσωπείας, με την ψήφο σας, γιατί λέω στις επόμενες εκλογές το ζήτημα της τιμωρίας θα είναι το πρώτιστο. Η τιμωρία των προδοτών, το πρώτιστο. Το τι τιμωρία θα τους επιβληθεί δεν θα το αποφασίσουμε ο καθένας μόνος του, θα το αποφασίσει η δικαιοσύνη με τον τρόπο τον οποίο θα τον προσδιορίσουν. Μπορεί να είναι, εγώ έχω προτείνει ότι θα πρέπει να συγκροτηθεί ένα ad hoc δικαστήριο που θα κρίνει με βάση τις αρχές του γενικού δικαίου, με βάση τα ανθρώπινα δικαιώματα, για τους δικάσει για εγκλήματα κατά του ελληνικού λαού, όπως έγινε στην Ιρεμβέργη. Για να μην εμπλακούμε με τις νομοθεσίες που έχουν ψηφίσει για παραγραφές κλπ. Τώρα οι απειλές είναι ότι θα απευθυνθούμε, λέει, είπε ο κύριος Παπουτσής. Τι θα γίνει αν απευθυνθούμε και εμείς στους ψηφοφόρους μας? Τι θα γίνει, κύριε Παπουτσή? Σε πλακώσουν στο ξύλο οι Πασόκοι που τους κλέψατε την ψήφο σας, την ψήφο τους, και τους διώξατε από τη δουλειά τους και τους κλείσατε το μαγαζί τους. Και ο Κακλαμάνης λέει, οι ψηφοφόροι σας πετάξανε το νερό, κύριε Απόστολε. Ναι, και ο Πεταλωτής ήθελε να... Λοιπόν, αυτά. Πάμε τώρα εις τα άλλα όπλα. Είπαμε αποτροπή και ανατροπή.
Όπως ανακοίνωσε τα στοιχεία της Τραπέζης της Ελλάδος, μειώθηκαν οι καταθέσεις το Μάιο των νοικοκυριών κατά 5 περίπου δισεκατομμύρια δραχμές. Οι συνολικές απώλειες από την αρχή του έτους είναι 17,8 δις. Λέει η Τράπεζα της Ελλάδος, με τα στοιχεία της μέχρι το Μάιο. Η απόσυρση των καταθέσεων από τις τράπεζες είναι το μόνο σίγουρο όπλο που έχουν οι πολίτες απέναντι στην παγκόσμια χούντα των τραπεζιτών. Είναι ακατανόητο το ότι παραμένουν ακόμα 160 δισεκατομμύρια ιδιωτικών καταθέσεων στα χέρια της χούντας των τραπεζιτών. Να μου πείτε και θα τα κάνουμε. Ξέρω εγώ δεν θα τα κάνετε. Κάντε το ό,τι καταλαβαίνετε. Αλλά αυτό που πρέπει να καταλάβει ο κάθε μετριοπαθής, νοικοκύρης, είναι ότι αφήνοντας τα χρήματά του στους εχθρούς του που του κλείνουν το μαγαζί του, που δολοφονούν τόσους συμπολίτες μας που οδηγούνται στην αυτοκτονία από την παγκόσμια χούντα. Εδώ οδηγούν στην αυτοκτονία ένα ολόκληρο έθνος. Άρα το τελευταίο που πρέπει να κάνουμε είναι να τους δίνουμε τα λεφτά μας για να μας εκβιάζουν με αυτά. Ας κόψουν το λαιμό τους για να σώσουν τις τράπεζες, οι αγορές, και θα τις σώσουν. Αλλά ας μην το κάνουν με το δικό μας χρήμα. Άρα παρότι η αντίδραση, καλά, τα 5 δις περίπου που αποσύρθησαν το Μάιο οφείλονται ένα μέρος στην μείωση των εισοδημάτων, δηλαδή οι άνθρωποι παίρνουν λεφτά για να καλύψουν τις ανάγκες τους. Το μεγαλύτερο όμως μέρος είναι αποτέλεσμα της ανησυχίας που υπάρχει για την ασφάλεια των καταθέσεων, ιδίως μετά την μεγάλη, τη ραγδαία υποβάθμιση των ελληνικών τραπεζών από όλους τους οίκους αξιολόγησης, που αυτή είναι η δουλειά τους. Δηλαδή μπορεί να τους βρίζουμε, αλλά πρέπει να παραδεχθούμε ότι σε ό,τι αφορά την αξιοπιστία των τραπεζικών ιδρυμάτων είναι υποχρεωμένοι, εντεταλμένοι, αυτή είναι η αποστολή τους, να ανακοινώνουν προς τους καταθέτες τις εκτιμήσεις τους και να λένε τα λεφτά σας που τα έχετε στην τάδε τράπεζα είναι εσύ, δηλαδή τα έχετε χαμένα σχεδόν. Εάν αυτό το συνειδητοποιήσει ο μέσος πολίτης, όχι ο φτωχός που πια δεν έχει λεφτά στις τράπεζες, έχει μόνο χρέη στις τράπεζες, αυτός που εξακολουθεί και διατηρεί ένα μέρος της αποταμίευσής του στο τραπεζικό σύστημα. Κάθε ευρώ που αποσύρεται αποτελεί νίκη της δημοκρατίας και ενίσχυση της ανατροπής και ενίσχυση της αποτροπής. 2 ψήφους εμπιστοσύνης δίνει στο σύστημα ο πολίτης. Η μία ψήφος εμπιστοσύνης είναι η φορολογική δήλωση και η άλλη είναι οι καταθέσεις του προς το τραπεζικό σύστημα. Και το σωστό πολιτικό συμπέρασμα που πρέπει να βγάλουμε για να ανατρέψουμε αυτό το διεφθαρμένο φαύλο καθεστώς των αχυρανθρώπων της παγκοσμίου τραπεζικής χούντας είναι και η μη υποβολή φορολογικών δηλώσεων, που το κάναμε ελάχιστη, οι περισσότεροι δώσατε ψήφο εμπιστοσύνη στη χούντα του Παπανδρέου, και δεύτερον είναι η απόσυρση των χρημάτων μας από το φαύλο τραπεζικό σύστημα. Λοιπόν, να κάνουμε ένα ενημερωτικό διάλειμμα, να δούμε το ρεπορτάζ για μια έρευνα του ΙΟΒΕ που δείχνει πόσο έχει επηρεάσει η ύφεση και η κρίση και οι απολύσεις και το κλείσιμο των μαγαζιών τη δική μας αγορά. Όλο ένα και πιο αδύναμοι γίνονται οι Έλληνες καταναλωτές, γεγονός που αποδεικνύεται από το ότι μειώνουν συνεχώς τις αποταμιεύσεις τους, ενώ συνεχίζουν να απέχουν από αγορές καταναλωτικών προϊόντων, φοβούμενοι υπέρμετρα πως θα μείνουν άνεργοι. Ταυτόχρονα παραμένουν οι πλέον απαισιόδοξοι στην Ευρώπη για το μέλλον των οικονομικών των οικογενειών τους. Συγκεκριμένα, σύμφωνα με την έρευνα συγκυρίας Ιουνίου του ΙΟΒΕ, το ποσοστό των ελληνικών οικοκυριών που κρίνει ότι έχει αυξήσει λίγο ή πολύ την αποταμίευσή του περιορίζεται για 4ο κατά σειρά μήνα, φτάνοντας μόλις το 13%, ενώ μειώνεται στο 53% το ποσοστό των καταναλωτών που δηλώνουν ότι μόλις τα βγάζει πέρα.
Τα νοικοκυριά που αναφέρουν ότι αντλούν από τις αποταμιεύσεις τους αυξάνονται στο 16% από 12%, ενώ το ποσοστό εκείνων που αναφέρουν ότι έχουν χρεωθεί διευρύνεται στο 17% από 13% που καταγραφόταν σε προηγούμενη έρευνα. Η εκ νέου υποχώρηση για τέταρτο κατά σειρά μήνα στην πρόθεση για αποταμίευση τους προσεχείς 12 μήνες φέρνει το σχετικό δείκτη σε νέα ιστορικά χαμηλά επίπεδα, στις 73,7 μονάδες από 66,4. Το συντριπτικό 87% από 83% των ελληνικών νοικοκυριών δεν θεωρεί πιθανή την αποταμίευση το επόμενο 12 μήνο, ενώ το 12% την κρίνει ως αρκετά ή πολύ πιθανή. Οι σχετικοί δείκτες Ευρωπαϊκή Ένωση και Ευρωζώνη επιδεινώνονται ελαφρά στις 5,9 και 8,2 μονάδες αντίστοιχα. Σε νέα ιστορικά υψηλά διαμορφώνεται και ο δείκτης πρόβλεψης των καταναλωτών για την εξέλιξη της ανεργίας στους προσεχείς 12 μήνες, ο οποίος ανέρχεται στις 90,5 μονάδες από 84,4, υποδηλώνοντας ότι οι Έλληνες καταναλωτές ομόφωνα πλέον αναμένουν άνοδο της ανεργίας εντός 12 μήνων. Έτσι, το 94% των νοικοκυριών αναμένει ελαφρά η αισθητή αύξηση της ανεργίας, όταν οι αντίστοιχοι δείκτες Ευρωπαϊκή Ένωση και Ευρωζώνη δεν μεταβάλλονται από τις 18,7 και 13,9 μονάδες. Η πρόθεση των καταναλωτών για σημαντικές αγορές στους προσεχείς 12 μήνες, επίπλων ηλεκτρικών συσκευών κλπ., υποχωρεί εκ νέου τον Ιούνιο, με το σχετικό δείκτη να φτάνει τις 70,1 μονάδες από 66,9. Το ποσοστό των Ελλήνων καταναλωτών που προβλέπεται θα προβεί σε μικρότερες ή πολύ λιγότερες δαπάνες το επόμενο διάστημα αυξάνεται στο 79% από 76% σε παλιότερη μέτρηση, ενώ αντίθετα μόλις το 4% έχει προσδοκίες για άνοδο της αποταμίευσής του. Στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, οι σχετικοί δείκτες σημειώνουν ήπια θετική μεταβολή στις 24,1 μονάδες σε αμφότερες Ευρωπαϊκή Ένωση και Ευρωζώνη. Οι προβλέψεις ανόδου των τιμών κλιμακώνονται τον Ιούνιο στην υψηλότερη τιμή του έτους, καθώς οι συζητήσεις για την επιβολή νέων έμεσων φόρων οδήγησαν το σχετικό δείκτη προβλέψεων των τιμών τους προσεχείς 12 μήνες στις 42,5 μονάδες από 26. Τα 2 τρίτα των καταναλωτών, από 54%, αναμένουν άνοδο τιμών με τον ίδιο ή ταχύτερο ρυθμό, ενώ το 15% προβλέπει σταθερότητα. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη, σχετικοί δείκτες περιορίζονται ελαφρά στις 26,1 και 24,7 μονάδες αντίστοιχα, αποκλίνοντας έτσι σημαντικά από τον ελληνικό δείκτη. Λοιπόν, βλέπετε μια αποτύπωση μιας έρευνας ενός ιδρύματος που είναι συστατικό στοιχείο της Ψωροελίτ, το ίδρυμα του κ. Στουνάρα, ο ΙΟΒΕ, που αποτυπώνει τη φτώχεια και τη δυστυχία και την αγωνία. Και η αγωνία είναι έκδηλη, αλλά πια δεν πρέπει να είμεθα στο επίπεδο της αγωνίας.